Πρέπει να σηκωθείς. Τώρα. Σίγουρα είναι άντρας. Είναι άντρας, είναι χλωμό. Είναι μελαχρινός. Άντρας. Πήγαινε το δεξί σου πόδι μπροστά. Είναι 60 χρονών. Κάντο τώρα. Είναι Έλληνας γύρω στο 50. Η Ρώσο, η γύρω Έλληνα. στο 55. Πιο γρήγορα. Κοντά στα 60. Είναι χοντρός. Περπάτα. Έντονα χαρακτηριστικά. Πάρε το δρόμο που βρίσκεται στα δεξιά. Εμένα δεν με φοβίζει. Σήκω. Μην κάθεσαι. Σκουρόχρωμα μάτια. Χαρακτηριστικά ελληνικά. Μην χτυπάς τα χέρια σου γρήγορα. Σκούρο δέρμα. Μην αναπνέεις. Ευρωπαίος. Μην αναπνέεις. Όχι πολύ γαμψή μύτη. Σαρκώδη χείλη. Μην το φας αυτό, είναι δηλητηριασμένο. Λίγο τρομακτικός. Αυταρχικός. Δεν θα σου πω ποιος είμαι. Με έντονο βλέμμα. Μακριά μαλλιά. Μαύρα. Έχει μεγάλη μύτη. Ίσως ψηλός. Αδύνατος. Πες το δυνατά. Πολύ πυκνό μαλλί. Πιο γρήγορα. Είναι άρρωστος μάλλον. Σήκω. Μην κάθεσαι. Τα συναισθήματά μου ήταν περίπου αδιάφορα. Θα μυρίσεις τη μασχάλη μου. Τα συναισθήματα που μου προκάλεσε ήταν φόβος. Λεπτά χείλια. Κάθεται σε μια καρέκλα. Περπάτα. Περπάτα πιο γρήγορα. Έχει ρητιδές. Σταθερή φωνή. Το απόγευμα η μητέρα σου θα τρακάρει. Με τρομάζει. Αυτό δεν το ξέρει κανένας άλλος. Κάποιος που δίνει διαταγές. Το φαντάζομαι γύρω σε 40 χρονών, ξανθό, Μην αναπνέεις. Μην κουνιέσαι. τετράγωνο πρόσωπο. Μην ακουμπάς τα χέρια σου. Μην κουνάς τα χέρια σου. Έχει βαθυλωμένα μάτια. Δεν είσαι ικανός. Κάτω τα μάτια σακούλες μαύρες. Πρόλαβε να το δεις πριν από μένα. Ψηλός. Πιο γουλωτά μάτια. Έχει μικρό πηγούνι. Γύρισε το κεφάλι σου προς τα δεξιά 3 φορές. Κάνε το. Προκαλεί στους άλλους την διάθεση να εκτελέσουν. Κάτσε. Κοιμήσου. Δεν με αγχώνει ιδιαίτερα. Δύσκολο άνθρωπο. Απλώς με ενοχλεί πάρα Είναι πολύ περισσότερο τρομακτικό. η προστακτική που χρησιμοποιεί. Φύγε. Κάτσε. Εκνευρισμός. Κάτσε. Είναι κουραστικός θα έλεγα, παρά αγχωτικός. Σαν έναν άρρωστος.